Η Αργεντινή συνέτριψε με σκορ 4-0 την Οικοδέσποινα, ομάδα των Ηνωμένων Πολιτειών. Οικοδέσποινα, αλλά οι άλλοι ξέρουν μπάλα. Ναι, οι Αμερικανοί τώρα με την μπάλα, τι δουλειά. Ναι, αλλά είναι στα Αμερικά πήγαν οι άνθρωποι. Μπορεί και πάλι καλά φτάσανε σου λέω. Μόλις το 3 η Κομπίνα στο κόρνερ της Αργεντινής φέρνει σε θέση βολής τον Εζεκιέλ Λαβέτσι, ο οποίος εκτελεί ύστερα από την πολύ έξυπνη assist του Λιονέλ Μέση. Λαβέτσι, ο οποίος τραυματίστηκε στη συνέχεια του μάτς στο χέρι σε μια πολύ παράξενη φάση, μια πτώση στις πινακίδες. Ήταν παλιά ο Μέση με τη μία. Αυτό είναι ποδοσφαιρική οξυδέρκεια και από τους δύο. Ο Μέση, ο οποίος στο 32 σκοράρει με αυτό το φανταστικό τρόπο, πετυχαίνει το 55ο γκολ του με τα χρώματα της Αργεντινής και περνάει στην πρώτη θέση. Λέω, ποιος τολμάει και το συγκρίνει με τον Ρονάλντο. Με τον γκολ αυτό περνάει στην πρώτη θέση του πίνακα των σκόρερ όλων των εποχών στην Αργεντινή. Περνάει τον Γκαμπριέλ Μπατιστούτα. Και το πετυχαίνει με φανταστικό τρόπο. Το πετυχαίνει. Στο 50 ο Ιγκουαΐν νικά με δεύτερη προσπάθεια τον Μπραντ Γιούζαν. Οι Ηνωμένες Πολιτείες ήταν αρκετά. Μάλλον αποχαιρετούν τη διοργάνωση με ψηλά το κεφάλι. Το 4-0 αυτό δεν. Παίξαν καλά δηλαδή. Εντάξει. Στον ημιτελικό δεν παίξαν καλά, όμως όταν έχεις απέναντί σου ποδοσφαιριστές όπως ο Μέση και ο Γκονζάλο Ιγκουαΐν, ο οποίος το 86 πέτυχε το 4-0 για την Αλμπισελέστε, η οποία σφράγισε την είσοδό της στον τελικό της διοργάνωσης. Θα αντιμετωπίσει μία εκ των Κολομβίας ή Χιλής. Οι δύο τους θα συναντηθούν αύριο τα ξημερώματα.